Καλημέρα Γιώργο Μουρούτη, τι κάνετε? Καλημέρα Κωνσταντίνε, καλημέρα. Πώς είστε, πώς περνάμε? Είμαστε καλά διότι βλέπω ότι γύρισε και η Τζόρτζια πια υπέρ του Biden. Mm-hmm. Είναι 600 περίπου ψήφους μπροστά, οπότε θεωρώ πια ότι είναι δεδομένο ότι ο Biden θα κερδίσει τις εκλογές και θα κερδίσει με περίπου 300 εκλέκτρες. Του χρειάζονται 270. Πιστεύω ότι θα γυρίσει και η Πενσιλβάνια. Mm-hmm. Οπότε θα είναι. Γιατί είναι καλό αυτό? Και ιστορική νίκη. Γιατί είναι καλό αυτό? Γιατί είναι καλό. Εγώ προσωπικά υποστήριζα την υποψηφιότητα του Biden. Mm-hmm. Για δύο λόγους. Πρώτον, διότι ο Ντόναλντ Τραμπ έχει την διαχρονική σχέση με τον Ερντογάν. Mm-hmm. Αυτό το ακούω και μάλιστα loud and clear. Mm-hmm. Δεύτερον, γιατί ο Biden είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει τα ελληνικά πράγματα όσο κανένας. Mm-hmm. Ήταν πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας για χρόνια. Και πάντα το ελληνικό λόμπι στην Αμερική είχε έναν υποστηριχτή, τον Biden, διαχρονικό, όπως και τώρα. Και είχε έναν δεύτερο υποστηριχτή τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, θα έλεγα, τον Bob Menendez. Όπου αν κερδίσουν οι Δημοκρατικοί, ο Menendez θα αναλάβει και, όπως φαίνονται τα πράγματα, και επικεφαλής της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας. Mm-hmm. Νομίζω ότι είναι μια καλή είδηση για τα ελληνικά πράγματα, χωρίς όμως να δίνουμε και μεγαλύτερη αξία από ό,τι έχει. Από την άλλη. Όλοι πάντως οι αναλυτές mm-hmm. που έχουμε φιλοξενήσει αυτές τις μέρες έχουν επαναλάβει το ίδιο, ότι είμαστε σε μια πολύ καλή φάση με τους Αμερικανούς. Οπότε όποιος και να νικήσει, καλό για εμάς θα είναι, όμως κάποιος μπορεί να είναι καλύτερος από κάποιον άλλον. Να σου πω, εμένα. Πάντως δεν είναι μέρα νύχτα, άσπρο μαύρο, κερδίζει ο ένα, σωθήκαμε, χάνει ο άλλο, καταστραφήκαμε. Υπάρχει όμως και ένα πρόβλημα πολιτικής αισθητικής. Κάποιοι βλέπουν τον Ντόναλντ Τραμπ ως μια ευκαιρία απάντηση στο σύστημα κτλ. Mm-hmm. Και αυτό ισχύει και μέσα στην Αμερική και εκτός Αμερικής. Κάποιοι άλλοι τον βλέπουν ως μια απειλή. Απειλή για το παγκόσμιο εμπόριο, για τις διατλαντικές σχέσεις. Για τον κόσμο όπως το ξέραμε σήμερα. Μέχρι σήμερα. Πάντως, το μόνο σίγουρο είναι ότι ο Τραμπ μπορεί να φαίνεται αντισυστημικός, αλλά είναι ένα κλασικό παιδί του συστήματος. Δημιουργήθηκε από τα reality show ως επικοινωνιακό προϊόν. Τώρα όμως βρίζει τα κανάλια. Χρησιμοποίησε τα μέσα ενημέρωσης προκειμένου να ανέλθει επιχειρηματικά. Πρωτοσέλιδος αυτής της εθνικής, θυμίζω, σε όλα τα μέσα ενημέρωσης της περίοδου που ήταν εγκεκριμένος επιχειρηματίας. Τώρα βρίζει τα μέσα ενημέρωση. Θέλω να σου πω λοιπόν ότι, εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι όλα είναι και ένα παιχνίδι πολιτικό. Δεν είναι κρύο ζεύτη και άσπρο μαύρο. Κλείνοντας αυτό, απλώς θα σου πω, εχθές ο Τζίμι Κίμελ, ένας ταλαντούχος και σημαντικός άνθρωπος στην Αμερική, με το πιο σημαντικό talk show βραδινό. Από τα πιο σημαντικά. Από τα πιο σημαντικά, σωστά. Είχε το εξής βίντεο. Από τη μία της οπαδούς του Τραμπ. Ναι. Έξω από καλά, δημοκράτη είναι ο Τζίμι Κίμελ, βέβαια. Δεν έχει σημασία τι είναι, αλλά ακούμε το βίντεο. Έξω από την Αριζόνα, τους οπαδούς του Τραμπ να φωνάζουν «Μετρήστε μέχρι και την τελευταία στιγμή». Ναι. Και τους ίδιους οπαδούς έξω από τη Τζόρτζια και έξω από την Πενσιλβάνια να λένε «Σταματήστε». Είναι φοβερό, πραγματικά. Μετράτε... Ναι, αυτό ακριβώς γίνεται. 2 η ώρα χθες το βράδυ, στήθηκα μπροστά στην τηλεόραση. Προφανώς είμαστε από εκείνους τους κολλημένους με την μπάλα. Κολλημένους με την μπάλα. Δηλαδή, μετράμε ψήφο-ψήφο τις πολιτείες, πότε θα έρθουν οι επιστολικές, πότε ποιες μετριούνται πρώτες, ποια πολιτεία έχει ποιο σύστημα, ποια πολιτεία μπορεί να αφήσει 10-12 μέρες να μετρηθούν, σε ποια πρέπει να τελειώσουν τη δεύτερη μέρα και. Παρά τα αυτά, είσαι πιο έμπειρος βεβαίως, αλλά εγώ δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Έχουμε το ίδιο ψώνιο, αν θέλεις, με τις εκλογές. Μπορεί να έχεις τέλος πάντων μια λίγο καλύτερη γνώση των πραγμάτων. Εν πάση περιπτώσει, δεν έχουμε ξαναδεί όμως να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, που βγήκε ο Τραμπ και χρησιμοποίησε λέξεις fraud. They're trying to steal the election. Τους κατηγόρησε ευθέως ότι κάνανε μεθόδευση και προεκλογικά, αλλά και πάνω στις εκλογές. Νοθεία. The Democrat Party, έτσι είπε. Εντάξει, αυτά είναι αστείωτες. Κοίταξε, δεν τον γιατί. Στηρίζουν ούτε οι Ρεπουμπλικανοί. Από ό,τι βλέπω. Δηλαδή, οι πρώτες αντιδράσεις από το Ρεπουμπλικανικό κόμμα είναι ότι αυτόν τον δρόμο θα τον πας μόνος σου, Ντόναλντ. Να σου πω όμως γιατί. Διότι δεν μπορείς από τη μία να λες υπερηφάνως όλα τα παιδιά στο εξωτερικό που υπηρετούν στις ενόπλες δυνάμεις. Τόσες χιλιάδες στρατιώτες έχουν τη δυνατότητα να ψηφίσουν επιστολική ψήφο, όπως και οι Έλληνες όσοι ζουν στην Ελλάδα, στη Γερμανία κτλ. Αλλά αυτές οι ψήφοι μ' αρέσουν και κάποιες άλλες δεν μ' αρέσουν. Εκεί λοιπόν είναι ένα επιχείρημα το οποίο είναι πάρα πολύ σαθρό.
και δεν μπορεί να το στηρίξει, ούτε έχει κοινωνική βάση. Αυτό που θα μπορούσε θεωρητικώς να έχει μια βάση είναι η ψήφος που κατοχυρώνεται την ημέρα των εκλογών και μετριέται 2-3 μέρες μετά. Αλλά ακόμα και χωρίς αυτή την ψήφο, νομίζω ότι ο Biden θα βγει άνετα. Όμως, πράγματι, υπήρχε μια εκλογή η οποία πήγε, δίχασε τον αμερικανικό λαό, δημιούργησε τεράστια δεξαμενή ψηφοφόρων. Βλέπουμε ότι έχουν ψηφίσει. Εντάξει, ο Biden προηγείται και καθαρά στην λαϊκή ψήφο. Ναι, με 2 εκατομμύρια ψήφους. Τέσσερα έχει διευρυνθεί η διαφορά. Τέσσερα έχει πάει. Ίσως θα διευρυνθεί λίγο παραπάνω με την. Δεν πρέπει να κοιμάμαι καν. Κοιμάμαι μεγαλώνει διαφορά, δεν είναι κατάσταση αυτή. Αλλά και ο Τραμπ όμως είναι ο δεύτερος σε ποσοστό πρόεδρος που έχει πάρει μετά τον Biden το μεγαλύτερο ποσοστό ψήφων. Σωστό. Να σου πω, είναι καταπληκτικό ότι οι Αμερικανοί πήγαν και ψήφισαν. Ότι σε περιόδους που η δημοκρατία βάλεται, που απαξιώνεται ως πολιτιακό σύστημα, σύστημα οργάνωσης ουσιαστικά κυβέρνησης, κοινωνίας και αντίληψης, οι Αμερικανοί πλάκωσαν τις κάλπες όπως ποτέ άλλοτε. Ο Τραμπ έκανε ρεκόρ για το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Ποτέ δεν έχει πάρει περισσότερες ψήφους. Και ο Biden βεβαίως για τους Δημοκράτες. Μία τελευταία, σε παρακαλώ πολύ, έτσι, διευκρίνηση. Θα ήθελα να ομολογήσεις και μάλιστα έτσι, με τρόπο που να δηλώνει και μία μετάνοια, σε παρακαλώ, μπροστά στα πολυπληθή αριστερά, αριστερίστικα, κομμουνιστικά, νεοκομμουνιστικά, νεομαρξιστικά και λοιπά δημοκρατικά και προοδευτικά ακροατήρια του εδώ της εκπομπής. Πώς μου έδωσες γραμμή. Λοιπόν, να βγω και να ενοχλήσω, όχι τον κύριο Γιαννούλη, να ενοχλήσω το σύστημα ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο αμφιρεπεί. Ενοχλήσω το σύστημα ΣΥΡΙΖΑ, όπως όταν είχα και εγώ κάποιο θεσμικό ρόλο, τον ενοχλούσα και εγώ. Κοίταξε, μου έκανε φοβερή εντύπωση που άκουσα τον κύριο Γιαννούλη να λέει ότι παίρνεις γραμμή από τον κύριο Μουρούτη. Να θυμίσω ότι εγώ τι έκανα, ρώτησα σε μια εκπομπή τηλεοπτική στο Άξιον τον κύριο Γιαννούλη, λέγοντας ο άνθρωπος ότι θα βάλει πλάτη στην κυβέρνηση στα μέτρα για τον κορονοϊό, αν θα βάλει πλάτη σε όλα. Και αυτό υποθέτω ότι δεν θα κατέβει στην πορεία του Πολυτεχνείου. Εκεί άρχισε να λέει κάποια πράγματα χωρίς να απαντάει, δεν ασχολήθηκε άλλο μαζί του. Μέχρι που τον άκουσα σήμερα το πρωί να λέει ότι είναι αυτά που λέτε, παίρνετε γραμμή από τον Μουρούτη και τον Σαμαρά. Θέλω να πω για τον κόσμο που δεν ξέρει ότι πράγματι είναι τιμή μου. Ήμουνα διευθυντής του γραφείου τύπου του Πρωθυπουργού επί Αντώνη Σαμαρά. Έχω περάσει όμως από τότε 5 χρόνια. Έχω κάνει άλλα επαγγελματικά πράγματα. Έχω το thepresident.gr, εκδίδω βιβλία, μεταξύ άλλων και το βιβλίο του Μπαράκ Ομπάμα, το οποίο συστήνω σε όλους να διαβάσετε, με φοβερές κρίσεις και για τους Ρεπουμπλικανούς και για τους Δημοκρατικούς και ιστορικά γεγονότα. Μου κάνει εντύπωση ο κύριος Γιαννούλης από όλα από μόνος αυτό. Αποτελεί τιμή μου μεν. Από την άλλη, η άποψή μου είναι, αν θέλετε την άποψή μου, ερώτηση θα κάνει, αλλά έχω και άποψη, ότι δεν υπάρχουν πολίτες δύο κατηγοριών σε αυτή τη χώρα. Δεν υπάρχουν πολίτες που απαγορεύεται να θρησκεύονται βάσει των υγειονομικών κανόνων και το δέχονται καρτερικά. Δεν υπάρχουν πολίτες που απαγορεύεται να γιορτάσουν τη σημαία τους και την εθνική τους επέτειο. Δεν υπάρχουν πολίτες που απαγορεύεται να πάνε στην εκκλησία και να ανάψουν τη λαμπάδα τους στο Πάσχα. Και δεν υπάρχουν πολίτες προνομιούχοι που επιτρέπεται να κάνουν μια πολιτική εκδήλωση και μια πολιτική διαδήλωση κόντρα τα υγειονομικά μέτρα. Θεωρώ ότι η Ελλάδα είναι ακόμα δημοκρατική, ακόμα φιλελεύθερη και όλοι οι πολίτες είναι ίσοι έναντι του νόμου και ίσοι έναντι των δικαιωμάτων του. Και να πω και κάτι άλλο, υπάρχουν και σχετικές οδηγίες και σχετικοί κανονισμοί. Με καλύπτει η δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου του κ. Πέτσα ότι νομίζω σήμερα το πρωί έγινε ότι δεν νοείται να γίνει πορεία για το Πολυτεχνείο. Ναι, είναι αυτονόητο για το οποίο συζητάμε. Το επιβεβαίωσε και ο Χρυσοχοΐδης. Θα αντιδράσουμε επί του πεδίου, επειδή έχω πολλά τέτοια μηνύματα, όπως αρμόζει στην περίσταση. Μην έχει καμία αμφιβολία ο ελληνικός λαός, μην έχουν καμία αμφιβολία οι ψηφοφόροι μας, μην έχουν καμία αμφιβολία και οι μη ψηφοφόροι μας. Αλλά δεν πρόκειται να το κάνουμε σηκώνοντας τόνο, φωνή και σκόνη και κουρνιαχτό. Θα κάνουμε τη δουλειά μας κατά το δυνατόν. Αθόρυβα. Το θέμα μας δεν είναι να αντιμετωπίσουμε οποιονδήποτε ιδεολογικό αντίπαλο στο δρόμο. Το θέμα μας είναι η υπεράσπιση του αγαθού της δημόσιας υγείας. Τίποτε άλλο και αυτό θα κάνουμε. Και της ισονομίας και της νομοκρατίας. Έτσι, μα κανένας δεν λέει ότι το Πολυτεχνείο το γιορτάζουν μόνο ιδεολογική αντίπαλη. Μα τώρα. Ότι οι ΙΟΝΕΔ ήταν μέρος των εκδηλώσεων του Πολυτεχνείου πάντοτε και μετήχε στις πορείες. Το θυμίζω και άνθρωποι δημοκράτες που αντιστάθηκαν στη Χούντα πάντα τιμούσαν την επέτειο του Πολυτεχνείου.
Γιατί λοιπόν να χαρίζουμε το Πολυτεχνείο στην όποια αριστερά και να χαρίζουμε την κοινωνική ευαισθησία στην όποια αριστερά, την αντίσταση σε μια χούντα στην όποια αριστερά, γιατί όλα αυτά να τα χαρίζουμε? Όλα αυτά είναι εθνικά κεκτημένα και ανήκουν σε όλους τους Έλληνες. Η Δημοκρατία, θυμίζω, αποκαταστάθηκε από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, όχι από τον Κουκουέ, που απεκατέστησε τον Κωνσταντίνο Καραμαλή στον Κουκουέ και τον νομιμοποίησε. Οπότε για μένα ούτε τη Δημοκρατία χαρίζουμε σε κανέναν, ούτε τους λαϊκούς αγώνες, ούτε τίποτα. Γιώργος Μουρούτης, κυρίες και κύριοι, president.gr, μεταξύ άλλων. Τον ευχαριστώ θερμά. Καλό Σαββατοκύριακο. Εγώ ευχαριστώ επίσης.